Καλή σας μέρα. Χαίρετε. Σήμερα είναι το 5ο μάθημα θαυμάτων και έχει κάτι να κάνει με τα συναισθήματά μας. Δηλαδή με τις ταραχές ειδικά. Αυτά τα οποία χαλάνε την ηρεμία μας, χαλάνε την ειρήνη του νου μας και δεν είναι λίγα και δεν είναι πάντα σημαντικά ή δεν είναι πάντα μικρά. Ωστόσο όλα τους παίζουν το ρόλο στο να μην έχουμε ηρεμία και γαλήνη συνεχώς, που είναι μια βασική μας επιδίωξη. Να δούμε τι λέει το μάθημα κατευθείαν. Ας δούμε κατευθείαν το μάθημα το σημερινό, την τίτλο του. Ποτέ δεν είμαι ταραγμένη για το λόγο που νομίζω. Ούψ, και τι να είναι αυτό δηλαδή. Είναι πολύ παράδοξο να μου πει κάποιος, όταν αρχίζω να εξηγώ, μα κοίτα τι μου έκανε ή πώς μου μίλησε ή πώς ήρθαν τα πράγματα, να έρθει κάποιος και να μου πει εκ μέρους των μαθημάτων θαυμάτων, ξέρεις κάτι, δεν είσαι ταραγμένη για το λόγο που νομίζεις. Εκεί αρχίζω και να ρωτιέμαι, έχει να μου δώσει κανείς καμιά άλλη εξήγηση? Ναι. Έχει, Έχει. Κοίταξε τι λέει ο Επίκτητος. Δεν είναι τα πράγματα που ταράζουν τους ανθρώπους. Είναι η γνώμη που έχουμε για αυτά που συμβαίνουν. Όταν λοιπόν εμποδιζόμαστε ή ταρασσόμαστε, λυπόμαστε, ποτέ να μην κατηγορούμε άλλον παρά τους εαυτούς μας. Δηλαδή, όχι ακριβώς τους εαυτούς μας, αλλά τις γνώμες που έχουμε σχηματίσει για τα πράγματα. Άρα δεν είναι τα γεγονότα που καθορίζουν το πώς νιώθουμε, είναι οι πεποιθήσεις που έχουμε μέσα στο νου μας και ο τρόπος που σκεπτόμαστε για τα γεγονότα. Οι σκέψεις που κάνουμε, που μας έλεγε το προηγούμενο μάθημα, που πότε είναι καλές, πότε είναι κακές. Αυτές είναι που μας ταράσουν. Δεν είναι λοιπόν τα γεγονότα που μας ταράσουν και ποτέ δεν είμαστε ταραγμένοι για το λόγο που νομίζουμε. Να μια ενδιαφέρουσα πύλη που ανοίγει σιγά σιγά, γιατί πρέπει να σας πούμε ότι τα μαθήματα θαυμάτων είναι μια διαδρομή μεγάλης γλυκύτητας και ουσιαστικά οδηγούν στη συγχώρεση και στην αλλαγή του τρόπου που βλέπουμε τον εαυτό μας. Μας καλεί να τα δούμε, να δούμε κάθε στιγμή μας και τον εαυτό μας με νέα μάτια. Αυτή λοιπόν η καινούρια όραση σιγά σιγά αναπτύσσεται, ξεκινώντας από μία άσκηση τη μέρα και εν προκειμένου αυτή την ωραία άσκηση που λέει ποτέ δεν είμαι ταραγμένη για το λόγο που νομίζω. Ας δούμε τι λέει η άσκηση. Αυτή η ιδέα, όπως και η προηγούμενη, ότι οι σκέψεις μου δεν σημαίνουν τίποτα, μπορεί να χρησιμοποιηθεί με οποιοδήποτε πρόσωπο, κατάσταση ή γεγονός που νομίζετε ότι σας πονάει. Εφαρμόζεται λοιπόν στα πάντα, σε οτιδήποτε με ταράσει. Δηλαδή η οικονομική κρίση, η κρίση του COVID, οι σχέσεις μας με τα παιδιά μας, με τους φίλους μας, με τους συντρόφους μας, όλα είναι πράγματα που μπορεί να είναι αιτίες πόνου για μας. Βέβαια, και πάνω σε όλα αυτά μπορεί να εφαρμοστεί αυτή η ιδέα. Για να συνεχίσουμε λοιπόν. Εφαρμόστε την συγκεκριμένα στο κάθε τι που πιστεύετε ότι είναι η αιτία της ταραχής σας, χρησιμοποιώντας την περιγραφή του συναισθήματος που σας φαίνεται πιο σωστή. Η ταραχή μπορεί να φαίνεται ότι είναι φόβος, ανησυχία, κατάθλιψη, άγχος, θυμός, μίσος, ζήλια ή να έχει κάποια άλλη μορφή. Θα αντιληφθείτε όλες αυτές τις μορφές σαν να είναι διαφορετικές. Όταν λέει μορφές εδώ μας αναγκάζει να σκεφτούμε λίγο ότι υπάρχει αυτό που λέμε μορφή, δηλαδή ο φόβος και το περιεχόμενο του φόβου. Υπάρχει η ανησυχία και το περιεχόμενο της ανησυχίας. Υπάρχει η στενοχώρια, η θλίψη και το περιεχόμενο τους. Είναι λοιπόν άλλο αυτό που ονομάζω, η ετικέτα που βάζω στο συναίσθημά μου και άλλο το περιεχόμενο της. Σε αυτό αναφέρεται λοιπόν για να το εξηγούμε λίγο περισσότερο. Συνεχίζουμε λοιπόν. Η ταραχή μπορεί να φαίνεται ότι είναι ο φόβος, ανησυχία κτλ. Θα αντιληφθείτε ότι όλες αυτές οι μορφές θα τις αντιληφθείτε σαν να είναι διαφορετικές. Αλλά δεν είναι αλήθεια. Ωστόσο, μέχρι να μάθετε ότι η μορφή δεν έχει σημασία, κάθε μορφή γίνεται ένα κατάλληλο αντικείμενο για τις ασκήσεις της ημέρας. Η εφαρμογή της ίδιας ιδέας στην κάθε μορφή ξεχωριστά είναι το πρώτο βήμα προς την τελική αναγνώριση ότι όλες οι μορφές
είναι το ίδιο. Δηλαδή, εδώ πάλι μας κάνει μία γενίκευση, όπως έχει ξεκινήσει να κάνει γενίκευση από την αρχή με όλες τις ασκήσεις. Όλα τα πράγματα δεν έχουν νόημα. Όλες οι σκέψεις που σκέφτομαι δεν έχουν νόημα. Και εδώ όλες οι ταραχές είναι ίδιες. Δηλαδή, στη βάση τους έχουν ένα κοινό παρονομαστή. Θα το καταλάβουμε κάποια στιγμή. Προς το παρόν απλώς μας λέει να πάμε προς αυτήν την κατεύθυνση και να κάνουμε την άσκηση, και μας έχει κάνει ήδη την εισήγηση ότι όλα αυτά που νιώθουμε και τα νιώθουμε να είναι διαφορετικά, ωστόσο είναι όλα ίδια. Ας δούμε λοιπόν τη συνέχεια της άσκησης. Όταν εφαρμόσετε τη σημερινή ιδέα σε ένα συγκεκριμένο πράγμα που αντιλαμβάνεστε ότι είναι η αιτία οποιασδήποτε μορφής ταραχής, χρησιμοποιήστε και το όνομα της μορφής που έχει πάρει η ταραχή σας και στην οποία αποδίδετε την ταραχή. Για παράδειγμα. Και την αιτία στην οποία αποδίδεται. Δεν είμαι θυμωμένη με τον αδελφό μου για το λόγο που νομίζω. Δεν φοβάμαι τον προϊστάμενό μου, τον COVID, για το λόγο που νομίζω. Πάρτε μια στιγμή τώρα να σκεφτείτε ένα-δύο πράγματα και ονομάστε το συναίσθημα. Δεν είμαι ταραγμένη, δεν είμαι φοβισμένη, δεν ζηλεύω τον τάδε ή την τάδε κατάσταση για το λόγο που νομίζω. Απλώς αυτό. Ας αφιερώσουμε μερικές στιγμές να σκεφτούμε, να στοχαστούμε. Δυσάρεστα συναισθήματα και ταραχές, συμπληρώνοντας, δεν νιώθω το συγκεκριμένο συναίσθημα για το λόγο που νομίζω. Ωραία. Με αυτόν τον τρόπο γίνεται η άσκηση. Όταν νιώθω την ταραχή λοιπόν, για οποιοδήποτε λόγο λέω δεν είμαι θυμωμένη, δεν είμαι στεναχωρημένη, δεν είμαι θυμωμένος, δεν είμαι στεναχωρημένος για τον λόγο που νομίζω. Δεν οργίστηκα για τον λόγο που νομίζω, δεν νιώθω κατάθλιψη για τον λόγο που νομίζω, δεν νιώθω ανησυχία για τον λόγο που νομίζω. Και συνεχίζει, αλλά όπως και στο προηγούμενο μάθημα, αυτό δεν πρέπει να αντικαταστήσει τις περιόδους άσκηση, κατά τις οποίες πρώτα ψάχνετε το νου σας για τις αιτίες ταραχής στις οποίες πιστεύετε και μορφές ταραχής που νομίζετε ότι είναι το αποτέλεσμα αυτών των αιτιών. Δηλαδή, ας πούμε με τον COVID, ψάχνω το νου μου και λέω, νιώθω φόβο για το θέμα του COVID και ανησυχία. Και θεωρώ ότι η αιτία του φόβου και της ανησυχίας μου είναι η ασθένεια. Ναι. Μου λέει λοιπόν, πρώτα ψάξε το νου σου, αν νομίζεις ότι είναι εδώ εν προκειμένου η ασθένεια, και μετά πες, δεν είμαι φοβισμένη σε σχέση με τον COVID για το λόγο που νομίζω. Πολύ ωραία που εξήγησε αυτή. Ακριβώς. Δεν είμαι, στεναχωριέμαι, που είμαι κλεισμένη μέσα που υπάρχει το lockdown, που δεν μπορώ να περάσω σε άλλο νομό ή να πάω ένα ταξίδι. Και νομίζω ότι η αιτία είναι το lockdown. Ναι. Δεν είναι το lockdown η αιτία που είμαι ταραγμένη. Ακριβώς. Άρα πρώτα προσδιορίζω πού αποδίδω την αιτία της ταραχής και των συναισθημάτων μου και μετά το ακυρώνω λέγοντας «και όμως δεν είμαι ταραγμένη για το λόγο που νομίζω». Πάμε να δούμε την επόμενη κάρτα. Σε αυτές τις ασκήσεις λοιπόν, πιο πολύ και από τις προηγούμενες, μπορεί να σας είναι δύσκολο να μην κάνετε διακρίσεις και να μην δώσετε σε μερικά θέματα περισσότερο βάρος από ό,τι σε άλλα. Πράγματι, αλήθεια λέει. Μπορεί να σας βοηθήσει να αρχίσετε τις ασκήσεις με αυτά τα λόγια. Δεν υπάρχουν μικρές ταραχές. Όλες είναι το ίδιο ενοχλητικές στην ειρήνη του νου μου. Εδώ ξέρεις είναι κάτι πολύ σημαντικό, γιατί συχνά οι άνθρωποι λέμε εντάξει μωρέ, δεν με πειράζει, είναι μικρό αυτό μπροστά σε κάτι μεγάλο. Εδώ λοιπόν κάνει την εισήγηση για κάτι. Εμείς έχουμε μία κλίμακα μέτρησης αόρατη μέσα μας και λέμε αυτό είναι μια μικρή στεναχώρια, ένας μικρός θυμός, το άλλο είναι μεγαλύτερο, οπότε έχει μεγαλύτερη σημασία. Και έτσι δίνουμε στα πράγματα έξω διάφορες αξίες και διάφορα νοήματα, τα ξεχωρίζουμε. Και μεγέθη. Και μεγέθη. Εδώ λοιπόν μας οδηγεί η άσκηση να τα γενικεύσουμε
είναι της ίδιας κατηγορίας. Αν είναι φόβος μικρός ή μεγάλος, δεν έχει καμία σημασία. Πρόκειται για φόβο. Και εξίσου και ο μικρός και ο μεγάλος διαταράσσει την ειρήνη του νου μας. Κυρίως. Ο θυμός, μικρός ή μεγάλος, διαταράσσει την ειρήνη του νου μας. Αν ο νους μας είναι μια κύμαντη λίμνη και ένα φύλλο να πέσει, θα δημιουργήσει μικρούς αναπαλμούς. Αυτή η γαλήνη θα διαταραχθεί. Ας δούμε λοιπόν Τη συνέχεια. Μετά εξετάστε το νου σας για οτιδήποτε σας στεναχωρεί. Ανεξάρτητα πόσο πολύ ή λίγο σε στεναχωρεί. Μπορεί επίσης να διαπιστώσεις ότι εαυτός σου είναι λιγότερο πρόθυμος να εφαρμόσει τη σημερινή ιδέα σε μερικές αντιληπτικές αιτίες ταραχής από ό,τι σε άλλες. Εάν αυτό συμβεί, σκέψου πρώτα αυτό. Δεν μπορώ να κρατήσω αυτή τη μορφή ταραχής και να απελευθερωθώ από τις άλλες. Επομένως, για τους σκοπούς αυτών των ασκήσεων θα τις θεωρήσουμε όλες το ίδιο. Μετά, ερεύνησε το νου σου για ένα περίπου λεπτό, όχι περισσότερο, και προσπάθησε να αναγνωρίσεις μερικές διαφορετικές μορφές ταραχής που σε ενοχλούν, ανεξαρτήτως της σχετικής σημασίας που μπορεί να τους δίνεις. Εφάρμοσε τη σημερινή ιδέα σε κάθε μια από αυτές, χρησιμοποιώντας το όνομα και την πηγή, την αιτία της ταραχής, όπως την αντιλαμβάνεσαι, και του συναισθήματος όπως το βιώνεις. Για παράδειγμα, δεν ανησυχώ γιατί βρέχει, για το λόγο που νομίζω. Δεν είμαι λυπημένος με τον άντρα μου για το λόγο που νομίζω. 3 ή 4 φορές την ημέρα είναι αρκετό. Άρα, παρατηρώ την σκέψη και το συναίσθημα της στιγμής, αναζητώ την αιτία στην οποία αποδίδω την αιτία των συναισθημάτων μου και μετά λέω δεν είμαι ταραγμένη γι' αυτό, αλλά ψάχνω και για γενικότερες πηγές ανησυχίας, γιατί μπορεί να έχουμε ένα συνεχές ανησυχίας για τα παιδιά μας ή για μια ασθένεια όπως αυτής της εποχής ή για ζητήματα που είναι διαρκούς επικαιρότητα στο νου μας και στη ζωή μας. Οικονομικά. Και πάλι λέω δεν είμαι ταραγμένη ή δεν ανησυχώ για τα οικονομικά για το λόγο που νομίζω. Να δούμε και την επόμενη καρτέλα. Ακόμα και μια σταγόνα ρητιδιάζει το γαλήνιο νερό. Ακόμα. Αυτό το νερό που λέγαμε πριν, σαν να είναι ο νους μας μια γαλήνια λίμνη και μια σταγόνα να πέσει επάνω. Δεν είναι ανάγκη να πέσει ένας βράχος. Μια σταγόνα θα ρητιδιάσει το γαλήνιο νερό. Σκεφτείτε το, είναι ένα φυσικό φαινόμενο. Και μας λένε τα μαθήματα θαυμάτων. Δεν υπάρχουν μικρές ταραχές. Όλες είναι το ίδιο ενοχλητικές στην ειρήνη του νου μου. Όσο μικρές και αν φαίνονται, διαταράσσεται η ειρήνη, γιατί η ειρήνη είναι κάτι σταθερό και γαλήνιο. Νομίζω ότι αυτή είναι πολύ, πολύ σημαντική αυτή η υπογράμμιση. Ότι όλα όσα με ταράσσουν, διαταράσσουν την ειρήνη του νου μου, άρα όλα είναι στην ίδια κατηγορία. Και μας επισημαίνει ποιο είναι το ύψιστο ζητούμενο. Η ειρήνη στο νου μας. Και τώρα ήρθε η ώρα για το διαλογισμό. Έχουμε πάρει μια αναπαυτική στάση για το σώμα μας. Κλείνουμε τα μάτια μας. Στραφόμαστε εντός του εαυτού μας. Ένας εύκολος τρόπος να συγκεντρωθείς είναι να ακουμπήσεις την προσοχή σου στην αναπνοή σου. Παρατήρησε η αναπνοή σου είναι ήρεμη, σταθερή, ρυθμική. Ρυθμικά ακολουθεί η προσοχή σου την εισπνοή-εκπνοή σου. Εισπνέεις, εκπνέεις και η προσοχή του νου σου πάει μαζί με την εισπνοή-εκπνοή σου. Η προσοχή του νου σου πάει μαζί με το ρυθμό της εισπνοής-εκπνοής σου. Για να συγκεντρωθείς ακόμα περισσότερο στην επόμενη εισπνοή, κράτα την αναπνοή σου, άνοιξε τα μάτια σου
καθώς εκπνέεις κλείνεις τα μάτια σου. Πάμε μαζί. Εισπνέεις, κρατάς την εισπνοή σου, ανοίγεις τα μάτια σου. Εκπνέεις και κλείνεις τα μάτια σου. Άλλη μια φορά. Εισπνέεις, κρατάς την αναπνοή σου, ανοίγεις τα μάτια σου. Εκπνέεις και κλείνεις τα μάτια σου. Ανάπνε κανονικά τώρα. Με την προσοχή του νου σου, ακουμπισμένη πάνω στο ρυθμό της εισπνοής εκπνοής σου. Όσο περισσότερο το κάνεις αυτό, τόσο περισσότερο με κάθε εισπνοή χαλαρώνεις και με κάθε εκπνοή χαλαρώνεις όλο και πιο βαθιά. Χαλαρώσεις το μέτωπο, χαλαρώνουν οι ώμοι, χαλαρώνει ο κορμός του σώματος, χαλαρώνει μη στα χέρια, στα πόδια, ως τις άκρες των δακτύλων. Με κάθε εισπνοή γλιστράς όλο και πιο βαθιά στη χαλάρωση. Με κάθε εκπνοή χαλαρώνεις και πας ακόμα βαθύτερα. Όσο βαθύτερα πηγαίνεις, τόσο περισσότερο κοντά βρίσκεσαι στο φως της σιγουριάς, της βεβαιότητας και της εμπιστοσύνης που βρίσκεται μέσα σου. Απόλαυσέ το για λίγο αυτό, καθώς εισπνέεις και εκπνέεις και γλιστράς βαθύτερα στην πιο βαθιά χαλάρωση. Και τώρα ήρθε η ώρα να επιστρέψουμε και φέρνεις μαζί σου τη σιγουριά, τη βεβαιότητα και την εμπιστοσύνη. Και όταν ανοίξεις τα μάτια σου θα νιώθεις ήρεμα, γαλήνια, σιγουριά, βεβαιότητα, εμπιστοσύνη, ασφάλεια και θεία προστασία. Με το δικό σου ρυθμό ανοίγεις τα μάτια σου, κουνάς τα χέρια και τα πόδια σου. Νιώθεις γαλήνια, ξεκούραστα και αισιόδοξα. Και εδώ τελείωσε αυτή η άσκηση. Καλώς ήρθατε πάλι πίσω. Και εδώ ολοκληρώνεται η σημερινή μας συνάντηση. Θα σας δούμε πάλι αύριο με χαρά. Σας ευχόμαστε να απολαύσετε τις ασκήσεις των θαυμάτων και ένθερμα υποστηρίζουμε, διαβάζετε τις κάθε μέρα. Χαίρετε. Καλημέρα.